Open sesame. Α, τόσο σκοτάδι. Μη κουνιέσαι και το χάνει. Θα με φας τα γέλια. Τι είναι αυτό? Κράτα χέρι. Δεν μπαίνω. Μπες καλέ. Όχι, δεν μπαίνω. Δεν μπαίνω. Αποχωρώ πριν αρχίσω. Πού είναι καλέ αυτά? Τη μυρίζει εδώ. Να βρωμάει, δεν μπαίνω. Έλα σου λέω προχώρα. Δεν μπαίνω, σου λέω, παιδί μου. Έχεις την τζο. Ευτυχώς που με σέβα μαζί. Μην κουνιέσαι. Μην κουνιέσαι, παιδάκι. Ποιος είναι? Καλέ προχώρα λίγο. Παιδί μου, είσαι τρελή. Καλέ, Εσύ προχώρα. που λες προχώρα, με ποιον είσαι, με μένα ή με τους άλλους? Παιδάκι μου, πού πας? Άμα μας χώρισε. Λοιπόν, ωραία, τώρα θα τον βρω τον Τρίφωνα εγώ. Όχι, όχι, δεν το βάζω εγώ το χέρι μέσα. Όχι, δεν το βάλω. Πού είσαι? Σαν τους χαζούς θα καθόμαστε τώρα. Να κάτσουμε σαν τους χαζούς, δεν μπαίνω. Μιλάμε για τρελό σκοτάδι, έτσι. Δεν το περίμενα έτσι. Χριστίνα, δεν μπορώ. Τι θα κάνουμε? Σταμάτα να ουρλιάζεις. Βρες αυτό το πράγμα. Φοβάμαι να το βάλω το χέρι μέσα. Βάλ το Google μου να τελειώνουμε. Και δεν είσαι Χριστίνα, εκεί. τι με πιάνει? Έλα, κοίτα. Αχ, σταμάτα, δεν μπορώ. Να σου πω. Βάλ το χέρι μέσα, παιδί μου. Ναι. Παναγία μου. Δεν μπορώ. Έλα, δεν είναι ο Ηλίας μέσα, πιάσε. Γιατί? Κότα είναι. Να σου πω κάτι. Τι κάνα, πού είσαι? Εδώ είμαι ακόμα εγώ. Την έπιασες? Όχι. Κάνε κουράγιο, Τρίφωνα, πιάστη. Παναγία μου. Φοβάμαι να το πιάσω. Δεν το πιάσα. Πού είσαι? Έλα. Κάτσε, περίμενε, θα κατουρηθώ. Ναι, εγώ είμαι πίσω από μια γυάλα Είναι βασικά. πολύ συμπαθητικό. Όχ, τι είναι αυτό? Είναι Πού είσαι? συμπαθέστατο. Με είναι βλέπεις? Κάτι σαν κοτούλα. Είναι, μην αγχώνεσαι. Είχε την άρτα. Τέτοια πού είσαι? Έλα, Έχω απλώσει χέρια. Εδώ, περίμενε. Λοιπόν, πρώτα πιάσε εμένα. Πού είσαι? Πιάσε λίγο πιο κάτω. πιάνω? Τίποτα, κοτούλα είναι. Πιάστη όπως την πιάνω Ναι. εγώ. Έτσι εδώ. Καλή είναι, είναι καλή. Μην την τρομάζεις. Είναι καλή, είναι συμπαθέστατη. Ναι. Συμπαθέστατη. Αχ, Θεέ μου, Κοτούλα, τόσο ελπίζω να καλά. είναι κοτούλα. Έτσι μην έλα. Την έβαλες? Ναι. Εδώ είμαι, εντάξει. Ναι. Φέρ το ένα χέρι, εδώ. Εδώ, παιδί μου, εδώ. Στο χέρι, μπράβο. Και το άλλο, εντάξει. Ωραία. Το πιασες? Ναι. Άιντε. Αριστερά, ευθεία, για να βρούμε τη γυάλα. Κουμπάς καμιά γυάλα? Τίποτα. Τίποτα? Τίποτα. Πού είσαι, παιδί μου? Παναγία. Δεν βλέπω, παιδιά. Τι να σου κάνω? Τι είναι αυτό, ρε παιδιά, που κρατάω τώρα? Αυτό που τώρα... Δεν είναι κάτι που δεν έχεις ξαναπιάσει, σαν πουλί μου φάνηκε. Καβούρι. Καβούρι. Παναγία μου. Καβούρι. Δεν μπορώ τα χέρια μου. Και πώς θα βάλω το παππού μου κάτω? Σιγά. Σας μισώ να συχαίνομαι. Γαρίφαλο, ρε παιδιά. Έλα, μη. Τι ρίξατε μέσα, Παναγία μου, κάτι με ακουμπάει. Φύγε από εδώ. Παιδιά, κάτι με ακουμπάει. Και το βάλει ζωντανό. Χέλη! Μαμά μου! Όχι, μου πετάξεις τίποτα, δεν θέλω, δεν μπορώ. Έλα. Κάτσε. Βοήθεια. Δεν μπορώ. Τι είναι αυτό? Παναγία μου, τι θα μου πετάξει. Περίμενε. Δεν μπορώ. Βοήθεια. Παναγία μου. Όχι τώρα. Πώς θα βάλω εγώ το χέρι τώρα μέσα? Ζωντανό είναι, ρε.
Αστακός. Λαρίδα. Τι είναι αυτό? Φύγε. Βοήθεια, μη με κουμπάς. Μην έρχεται κανείς. Πού είσαι, ρε? Αχ, δεν μπορώ. Αχ, το πόδι μου. Μη φεύγεις από δίπλα μου. Περίμενε. Δεν μπορώ να το κάνω. Έβαλα το πόδι. Καραβίνα. Κολοχτύπα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Καβουράκια. Καβουράκια δίπλα σε διάφορα σημεία που χρειάζομαι για να κάνω κι άλλα παιδιά. Παναγία μου! Τι ήτανε, πλαστελίνη? Παναγίτσα μου, δεν μπορώ. Πώς με κουμπάει. Τι είναι, χταπόδι. Τα ρημάδια. Καβούρι. Αχ, Παναγία μου. Γιατί χοντρά είναι.